Παιδιά, ποιος θα βγει? Ωχ, και λες φίλοι, παρακαλώ. Αυτή είναι η Γεωργία, η χώρα των πιο πεισματάριδων άνθρωπων. Όταν ο υπόλοιπος κόσμος γιορτάζει κάθε γιορτή μία φορά, εμείς το γιορτάζουμε δύο. Όταν οι άλλοι έχουν το ίδιο αλφάβητα, εμείς έχουμε το δικό μας. Και όχι ένα, αλλά τρία. Ζούμε σε τόπους όπου κανονικά άνθρωποι δεν θα κατοικούσαν. Γιατί? Επειδή έτσι θέλουμε, έτσι το πιστεύουμε. Κάποτε ένας δικό μας ποιητής πείσμωσε τόσο που έγραψε 1669 στροφές και εμείς, το ίδιο πεισματάριδες, αρνόμαστε να τις αποστηθήσουμε. Και στο τραγούδι, πεισματάριδες. Κάθε φωνή τραβά τον δικό της δρόμο. Μπορούμε να πεισμώσουμε ακόμα και στην αλήθεια. Τόσο πολύ που κάποιοι κατηγορούν πως μισούμε την πατρίδα. Μα μόνο οι ανόητοι θα το έλεγαν. Όταν οι εχθροί μας επιτίθενταν, γινόμασταν τόσο πεισματάριδες, κάναμε τέτοιες τρελές που κουράζονταν και μας άφηναν ήσυχους, λέγοντας: αυτοί δεν είναι στα καλά τους. Και ίσως πραγματι να μην είμαστε. Ακόμα και πριν από τη μάχη, υποδεχόμαστε τον εχθρό με τραγούδι. Και αν ιτηθούμε, πεισματικά δεν γονατίζουμε. Κανείς δεν πολέμησε με τέτοια αυταπάρνηση για μια ανεξαρτησία που διεκδικούμε με πείσμα. Για μια γλώσσα που μόνο εμείς καταλαβαίνουμε. Για μια γη που μπορεί να μην είναι μεγάλη, μα για εμάς είναι η πιο πολύτιμη. Ίσως αυτό το πείσμα να μας έφερε ως εδώ. Γιατί σε έναν τέτοιο τόπο μόνο οι πεισματάριδες θα άντεχαν. Σήμερα είναι η μέρα μας. Η μέρα του πιο πεισματάρι, του πιο ανυπότακτου, του πιο ελεύθερου λαού. Ενός λαού που αιώνες με πείσμα αποδείχνει πως ακόμα και αδύνατο να το καταφέρει. Πρέπει να πιστέψουμε.